Η πρώτη απάντηση του Πιέλ στον Πειραιά. Ο Αντριάνο, ο παλιός Σίντερ. Ο παλιός Σίντερ. Που έχει γυρίσει στη Βραζιλία και παίρνει τα βράδια του στα μπαρ. Okay. Μα σου λέει και την Καλαμαριά. Εδώ λέει ο κόσμος καίγεται, καταστρεφόμαστε, χανόμαστε με την κρίση και οι Βάζελοι λέει χτενίζονται. Εδώ έχουμε δουλειάσει καλά, λέει πάνω η γυναίκα. Τι να κάνουν δηλαδή πάνω. Να ασχοληθούμε με την κρίση. Μπάλα όλη μέρα. Έχει δίκιο η γυναίκα, γεια σου Κέτη. Εγώ έχω ένα άλλο πρόβλημα. Πώς επηρεάζει, ας πούμε, το εθνικό φρόνημα. Ο διπλανός μου που σας έχω πει ότι είναι Παναθηναϊκός. Αλλά είναι και καλό παιδί, είναι και πατριώτης που λένε και στις εθνικές εορτές βγάζει τη σημαία του. Πρώτος παντού, με τις παρελάσεις όλα, ναι. Χτες το απόγευμα, όχι, Κυριακή πρωί, το Σάββατο το βράδυ. Κυριακή πρωί που λες, βγαίνουν να πάρω εφημερίδες, γυρνάω από το σπίτι, κάνω ένα έτσι. Είδε σημαία απ' έξω. Και έχει απλώς παιδιά τη σημαία του Παναθηναϊκού, την έχει βάλει στο κοντάρι. Ντροπή. Έχει βάλει. Το κοντάρι βάζει την ελληνική σημαία. Ναι, το κοντάρι που έχει την ελληνική σημαία, έχει τη σημαία του Παναθηναϊκού. Έχει απλώς όλο το μπαλκόνι κασκόλ του Παναθηναϊκού κτλ. Ναι. Λέω πάει, άλλαξε παιδιά. Από Έλληνας έγινε Παναθηναϊκός. Η κρίση δημιουργεί και τέτοια φαινόμενα. Δεν ξέρεις, ας πούμε, πού μπορεί να σε χτυπήσει η κρίση. Άλλον το χτυπάει εκεί, άλλον στην τσέπη, άλλος κλείνει το μαγαζί του, άλλος γίνεται Παναθηναϊκός με τη κρίση. Μέχρι εκεί φτάνει.